Γεια σας. Γεια σου. Τι κάνετε? Μια χαρά. Αρχικά θα ήθελα να μου πείτε πώς λέγεστε. Αλκίδης Φώκιος του Κυριάκου, γεννηθής το 1927, το 27 γεννηθής, 15 Μαρτίου. Θα ήθελα να μου αναφέρετε κάποια γεγονότα για τον πόλεμο. Ναι, σαν τι θέλετε να ακούσετε από την αρχή του πόλεμου. Ό,τι θυμάστε, ό,τι γεγονότα Ναι, θυμάστε. από την αρχή του πόλεμου. Ναι, την αρχή Κοίταξε. του πολέμου. Όταν έγινε το 40 ο πόλεμος, κηρύχθηκε ο πόλεμος με τους Γερμανούς και τους Ιταλούς. Ξέρεις, ο Μουσολίνης τότε έλεγε θα περάσει να έρθει στην Ελλάδα, σε 24 ώρες θα έρθει στην Ελλάδα. Και τον λέει ο μεταξάς εδώ δικός μας, όχι 24 και στις 44 να έρθεις, πάλι καλά είναι. Δυστυχώς όμως δεν μπόρεσε να γίνει, έγινε το αντίθετο. Κηρύχθηκε ο πόλεμος, εμείς κάναμε πόλεμο αρχή για τους Ιταλούς. Ναι. Αλλά ο Χίτλερ με τον Μουσολίνη ήταν, να σου πω, μαζί ήταν, συνέπα, πώς θα σου πω. Και κηρύχθηκε ο πόλεμος με τους Αλβανίους, εμείς με την Ιταλία, κάναμε τον πόλεμο εκεί πέρα, αλλά έσκασε και η Γερμανία και ήρθε από εδώ. Μαζί. Ναι, μαζί. Τον ίδιο χρόνο, στον ίδιο μήνα Ναι. έγινε. Αυτά γινήκανε, ο πόλεμος αυτός έγινε τον Ιούλιο, γυρίζαν τα χωράφια να σου πω. Τον πόλεμο. Τόσο κηρύχθηκε ο πρώτος πόλεμος που έγινε. Εν τω μεταξύ, εφόσον κηρύχθηκε ο πόλεμος, μπήκαν οι Γερμανοί εδώ μέσα, μπήκαν στην Ελλάδα, ήρθαν εδώ στο χωριό. Όταν ήρθαν πρωτού ήρθαν οι Γερμανοί, εδώ ήταν οι Εγγλέζοι, πρωτού να έρθουν οι Γερμανοί και οι Ιταλοί. Ήταν οι Εγγλέζοι, ήταν ο συνοικισμός κάτω, ήταν όλοι οι Εγγλέζοι. Αντίστοιχα Εγγλέζικα. Δηλαδή, και φύγανε, πιστοχωρήσαν οι Εγγλέζοι εδώ στο σκοτωμένο που λέμε εδώ πέρα σε ένα ύψο ματάκι, αυτού ήταν μόνο ένα φυλάκιο εγγλέζικο. Εφόσον κηρύχθηκε λοιπόν, ήρθαν οι Γερμανοί, οι δικοί μας ακόμα, δεν πιστοχωρήσαν από την Αλβανία. Πολέμωσαν εκεί πέρα. Ναι. Εφόσον ήρθαν αυτοί από εδώ πέρα, μπήκαν στην Ελλάδα μέσα, και όταν πρώτο ήρθαν εδώ, στο χωριό εδώ πέρα, εδώ όσοι κάνανε στάση, μια στάση κάνανε, και ήταν οι Εγγλέζοι όταν περάσαμε, εμείς να πάρουμε, είχαν αφήσει κάτι πράγματα, φαγόσιμα εννοείται οι Εγγλέζοι. Τρόφιμο. Ναι, και πήγαν όλα τα χωριά γύρω-γύρω να πάρουν πρόθυμα από εκεί πέρα, στον κατακλυσμό. Πήγαμε και εμείς να φέρουμε. Εγώ, τα τρία αδέρφια μαζί πήγαμε, πήραμε το ζώο, αλλά και άλλοι πήγαιναν με τα κάρα, φέρνουν πράγματα από εκεί πέρα. Εφόσον πήγαν να πάρουν, πήραν. Μόλις ήρθαμε στη γέφυρα εδώ πέρα, οι Γερμανοί. Φτάσαν οι Γερμανοί. Εγώ το τάξη το γερμανικό το είχα από εδώ, ήμουν εδώ, στον τοίχο ήταν εκεί. Γερμανικό το τάξη. Σταμάτησε το τάξη το πρώτο, αυτοί από το σκοτωμένο οι Εγγλές βάλανε. Με την πρώτη ροπή που βάλανε, εμένα με τραυματίσαν και εδώ, με σπάσανε το χέρι. Γιατί ήμουν φορτωμένος μία κάσα κουσέρβα. Ναι. Το ζώο το είχαν φορτωμένο πάλι και όλοι. Και φώναξαν έτσι. Να πέσει στα πίπ, στα πίπ. Δεν έκανε κανείς κίνηση να αντισταθεί κάτι, κάποια αντίστοιχη? Όχι, και δεν έκανε οι Γερμανοί, σταμάτησαν. Το τάγκ σταμάτησε μπροστά, εκεί πέρα. Αλλά οι Εγγλέζοι από εδώ είδανε το τάγκ που ήρθε. Ναι. Και βάλαμε το πρώτο να πούνε Αμήν. τίποτα. Κάνανε εκεί πέρα, ρίξανε αυτοί εκεί πέρα. Οι άλλοι κάτω, όλοι μας, αυτοί που ήταν το χωριό σχεδόν να σου το μισό, ο κόσμος πήγε να πάρουν Για να πλάσμα. αφοδιαστεί. Να πάρουν πλάσμα και να αφοδιαστεί. Όλοι ήταν στο χατάκι αυτού, πώς το λέτε εσύ δεν ξέρω, εμείς το λέμε χατάκι που ανοίξανε και τα χωράκια που είναι, εκεί πέρα. Εμένα, εγώ τώρα είχα την κάσα στην πλάτη μου όπως ήμουν σκέτο τώρα υπολόγισε το 27 και αυτό έγινε 40 κηρύχθηκε πόλεμος. Πόσο χρόνο, 13 χρόνια. Πολύ μικρός. 13-14. Εγώ σε λέω 13, εσύ πριν 14. Και είχα την κάσα στην πλάτη μου. Ναι, με έπεσα στο νερό και εγώ, έτσι, αλλά ήθελα να βγάλω την κάσα από την πλάτη μου. Και όπως έκανα να βγάλω εδώ το χέρι μου, από εδώ, και εδώ το έχω ακόμα. Εδώ είναι. Εδώ πέρα είναι ακόμα. Εδώ, με σπάζει το χέρι, τραυματίζουμε
Τραυματίζομαι. Ούτε κατάλαβα καθόλου. Καθόλου δεν κατάλαβα. Συνάμα. Έπεσε η κάσα από πάνω. Βγήκε η κάσα. Μου λένε οι άλλοι από τραυματίστηκες. Και κάτω το χέρι μου έτσι. Δεν κατάλαβα καθόλου. Δεν κατάλαβα, ήταν ζεστό, δεν κατάλαβα. Πώς έκανα το χέρι μου έτσι εγώ. Δεν μπορούσα να τα κατεβάσω κάτω. Κατεβάζω κάτω. Το χέρι μου αυτό, οι φλέβες αυτές τις κατάμαυρα. Γιατί έφυγε το αίμα τόσο πολύ και εγώ ήμουν σαν το ψάρι μέσα στο νερό. Όχι εγώ μονάχα, όλοι ήταν έτσι, μέσα στο νερό εκεί πέρα. Προτού όμως, και εγώ όταν ήταν και ο παπάς του χωριού, τότε, και αυτός ήταν μπροστά από μένα, πιο μπροστά κάτω ήταν, πίσω από μένα ήταν και αυτός με το κάρο. Και πήγε να κατεβάσει τα ζώα με το κάρο προς τα κάτω. Και έρχεται ο τάγκς και βγαίνει απάνω στο κάρο, σηκώνει τον παπά εκεί, τον έπεσε κάτω κι αυτόν. Έπεσε κάτω. Με συγχώρησε και ήταν και το όξο. Τώρα οι Γερμανοί, φόσο ρίξανε και κάναν, έφυγε το τάγκς, φύγανε οι Γερμανοί. Δεν μπήκαν μες στο χωριό όμως εκείνη την ώρα. Φύγαμε προς τα κάτω, οι άλλοι φύγαν προς τα κάτω. Θυμάστε πότε ακριβώς μπήκαν μέσα στο χωριό? Κοίταξε να σου πω, εκείνη την ημέρα μπήκα στο χωριό. Μπήκαν και στο χωριό, ήρθαν και εδώ. Ήρθαν και εδώ μέσα. Εμένα, η μητέρα μου είχε φύγει όξο. Την είπαν για μένα ότι σκοτώθηκε. Και φώναζε. Ο συγχωρεμένος αδερφός μου με έβαλε στο δωμάτιο εδώ πέρα, με ξάπλωσε μέσα στο κρεβάτι, με έβγαλε τα ρούχα και τα ρούχα μου. Πήρε την κουβέρτα και με σκέπασε όπως ήμουν. Με το αίμα. Με σκέπασε και έφυγε. Έκλειγε λοιπόν. Έφυγε αυτός. Η μητέρα μου φώναζε από κοντά από όξω. Έκλειγε. Εγώ δεν μπορούσα να σηκωθώ. Έδωσα με το ζώο, σηκώθηκα στο παράθυρο κοντά και άκουσα τη φωνή της. Ήταν και η γιαγιά μου, της μαμάς μου η μαμά. Ήταν και αυτή. Έχω τη φωτογραφία της εκεί πέρα. Ήταν και αυτή. Και αυτή ήρθε πιο μπροστά, ήρθε στην αυλή εδώ μέσα. Εδώ κάτω στο σπίτι. Και έκλειγε και αυτή. Λέω εγώ από το παράθυρο εκεί πέρα. Γιαγιά, τι κλαις, τι έπαθες, της φωνάζω. Και λέει αυτός σκοτωμένος. Και πώς ακούγεται τη φωνή του. Ξανά λέω, γιαγιά, τι κλαις. Μην κλαις, γιαγιά. Ήρθε απάνω αμέσως, με βλέπει εκεί πέρα. Με αγκάλιασε, με φίλησε. Πέταξε το πάπα μου έγινε όμως αίμα. Γιατί έφυγε τόσο αίμα. Εκτός που με έφυγε και πέρα το αίμα, με έφυγε και στο σπίτι, στο κρεβάτι απάνω. Πόσο δεν το έδεσε, αδερφός μου. Ύστερα έρχεται η γιαγιά και η γιαγιά. Έρχεται και η μητέρα μου από εκεί, φωνάζει η γιαγιά, μην κλαις, τη λέει, το παιδί καλά είναι, μην το κλαις. Μη συναχωριέσαι. Ήρθε και αυτή η σφαιρεμένη εκεί, ήρθαν εκεί πέρα, με δέσαν με το μαντίλι. Μαντίλι σύρμα, το φακιόλι στο κουρνά στο κεφάλι. Με έδεσε η μαμά μου το χέρι μου, και να μην πήγε άλλο. Σταματήσει η μοραγία. Ναι, να σταματήσει η μοραγία. Και ξάπλα τώρα εγώ. Οι Γερμανοί είχαν κατασταθεί στο